Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ποια νοείς εσύ? Παναγία μου! Τι έπαθες καλέ? Τρομάξατε, κυρία Τσιριγώτη. Ωραία, ξαδέλφοι, τους ξέρεις τους εδώ? Τους ξέρω, ξαδέρφοι, τους ξέρω. Πώς με βρήκαν εδώ πάνω δεν ξέρω. Η Ρουφιάνα, η Ματούλα, Κυρία Τσιριγώτη, σας παίρναμε συνέχεια στο τηλέφωνο και το είχατε κλειστό. Κλειστό το είχαμε, ναι, το θέλαμε και το είχαμε. Δεν ήταν κατά λάθος. Ναι, αλλά εμείς σας ψάχναμε επιγόντως, γιατί πρέπει να υπογράψετε εκείνα τα χαρτιά για τη μεταβίβαση του κομμωτηρίου. Ποια μεταβίβαση? Όσο για την κυρία Ματούλα, άδικα θα την κατηγορήσετε. Άλλες πηγές είχαμε εμείς. Άλλες πηγές. Πολύ καλά. Λοιπόν, ξαδέρφοι, να σου γνωρίσω τον Ούλη. Τον Ούλη. Τον Ούλη. Ναι, τον Ούλη. Από εδώ η ξαδέρφη μου η Αντιγόνη και από εδώ ο Νούλης. Είναι β' βοηθός πιστολάκι στο κομμωτήριο. Τι είναι? Β' βοηθός πιστολάκι, Νούλη. Β' βοήθος πιστολάκι, Νούλη. Χαίρομαι πολύ κύριε Νούλη. Ελάτε, καθίστε. Καθίστε. Ο κύριος? Χάρης, σκέτο. Εσείς πιστολάκι? Όχι, εμείς πιστόλι. Πιστόλι! Πιστολάκι! Πιστολάκι, ό,τι πείτε. Ωραία. Πολύ ωραία. Να σας φέρω ένα γλυκό κηδόνι να κάτσουμε να τα φάμε. Τι γλυκό, δεν είμαστε για γλυκά τώρα. Εδώ πρέπει να φύγει ο Νούλης αμέσως. Νούλη! Σκασμός εσύ, δεν τον άκουσες τι είπα Αντιγόνη. Μου έφερε κάτι χαρτιά να τα υπογράψω επιγόντως. Έλα, Νούλη! Πήγαινε, παιδί μου, να φέρεις τα χαρτιά να τα υπογράψω που είναι επίγον. Μπας και τσακιστείτε να φύγετε, να προλάβετε το επίγον. Κάτσε καλέ, μην τον τραβάς τον άνθρωπο, μη χειρότερα. Και πού να πάει τώρα, σε λίγο θα ρηχτώσει. Έχει δίκιο η κυρία Αντιγόνη και έχουμε και εκείνο το άλλο το πρόβλημα που προέκυψε. Τι άλλο πρόβλημα μας προέκυψε, Νούλη? Κοιτάξτε, εδώ η δρόμη είναι κάπως ζώρικη. Εμένα θα μου πεις, ενώ με τον Βασίλια, λεωφόρη! Άνοιγε, Φρυδερίκη, άνοιγε! Και μας έσκασε το λάστιχο. Α, σας έσκασε το λάστιχο. Ναι, μας έσκασε το λάστιχο. Πες και εσύ. Ναι, μας έσκασε. Κομμάτια έγινε. Άντε, να τα αλλάξετε το λάστιχο, να σκοτωθείτε, φύγετε. Δεν μπορούμε να ανταλλάξουμε. Γιατί, Νούλη? Γιατί δεν έχουμε ρεζέρβα. Ναι, με τη ρεζέρβα ήρθαμε ως εδώ. Ναι, γιατί πιο κάτω μας έσκασε και το άλλο το λάστιχο. Α, σας έσκασε και το άλλο λάστιχο. Είναι τι, μαλακίες τώρα. Εδώ πιο κάτω λέμε. Δύο λάστιχα δηλαδή σας έσκασαν το σύνολο. Ναι, δύο, βεβαίως, δύο. Δυο στροφές ακόμα θα μας κάγανε και τα άλλα δύο. Φοβερά πράγματα σας συμβαίνουν δηλαδή εσάς, Μην το συζητείτε καθόλου. Δηλαδή, αν εγώ τώρα σας φορτώσω μέσα στο αυτοκίνητο και σας ρίξω κάτω στον κρεμό, θα τα χρειαστείτε τα λάστιχα, λέτε? Του λες καλέ το άθλημα. Μην ανακατεύεσαι, παρακαλώ, ξαδέρφη. Άστρα καλέ, κύριε Νούλη, εμένα κοίτα. Άφησε την αυτή. Κομμουνίστρια είναι ό,τι θέλει, λέει. Φου! Και απ' την άλλη αγόρι μου. Μπράβο, αγόρι μου, εδώ θα μείνετε. Και όταν θα ξημερώσει, θα φτιάξετε το λάστιχο και θα πάτε στην ευχή της Παναγίας. Τι. Είστε γλυκητάτη. Βασιλικιά είναι. Καλή, τι δουλειά έχει εδώ να μείνει ο Νούλης. Μη χειρότερα δηλαδή. Να σηκωθεί να πάει να κοιμηθεί στην πανσιόν της Γιαννούλας. Καλέ, ας τον άνθρωπο και τον τραβάς τον άνθρωπο, καλέ. Χειμωνιάτικα κλειστή είναι καλέ η πανσιόν. Εδώ το καλοκαίρι δεν πατάει η ψυχή. Η ίδια η Γιαννούλα από μόνη της κατσικώνεται μέσα στο ξενοδοχείο για να κάνει ότι έχει πελατεία. Πω, κλειστή πανσιόν, τρομερό. Φαρμακώθηκες εσύ τώρα, Ναι, φαρμακώθηκα γιατί δεν έχω λύση, κύριε. Δεν έχω λύση. Δυστυχώς θα πρέπει να σας φορτωθούμε. Καλέ, τι να φορτωθείτε, καλέ. Εδώ πέρα τόσα δωμάτια έχουμε, καλέ, μη χειρότερα. Παίρναμε δάνεια από το Βασιλιά και χτίζαμε. Ολόκληρο χωριό έχω χτίσει. Εδώ θα μείνετε. Έστειλα και το γιο μου να σπάξει μια πουλάδα. Θα την κάνουμε χιλοπίτες, θα φάμε όλοι μαζί. Όχι, μόνο, εμείς σας βάζουμε σε κόπο. Καλέ, τι κόπος, χαρά μου είναι. Καλέ, τι κόπος, χαρά της είναι. Λοιπόν, εγώ πάω τα αυγά μέσα, θα σας φέρω και γλυκάκι να πάμε. Άστα τα αυγά, ξαδέρφη, θα τα πάω εγώ μέσα. Θα βάλω και κηδόνι στα παιδιά. Έλα, Νούλη. Έλα να με βοηθήσεις με τα αυγά και τα κηδόνια. Μέσως, κυρία Κάτια. Και τα αυγά. Μάλιστα, κυρία Κάτια. Πρώτη φορά στο χωριό μας. Μάλιστα, πρώτη. Εγώ δεν φεύγω ποτέ από την Αθήνα. Γιατί? Έχω νευροφυτικά. Μάλιστα. Έχετε φέρει και από αυτά μαζί σας? Προχώρα. Μη σπρώχνεις, θα μου πέσουνε τα αυγά. Θα σε σκοτώσω. Στο λέω, θα σε σκοτώσω. Τι καραγκιόζηλίκια είναι αυτά που κάνεις, βρε, 5 χρονών είσαι το κερατό μου. Φαντάζεις. Θα ακούσει ξαδέρφη. Η ξαδέρφη μου είναι ο μόνος λόγος που δεν σε πνίγω αυτή τη στιγμή. Μα εγώ τι κάνω, το κάνω για μας. Ναι, εμένα με ρώτησες. Τι θα πω εγώ βρε τώρα στην Αντιγόνη? Τι να της πεις δηλαδή? Εγώ 3 μέρες τώρα της λέω για την κόρη μου που είναι ευτυχισμένη δίπλα σε έναν υπέροχο άντρα. Ωραία, τώρα θα της πεις ότι είσαι και εσύ ευτυχισμένη δίπλα σε έναν υπέροχο άντρα. Πού είναι το κακό? Το κακό είναι ότι είμαι με τον πατέρα του άντρα της κόρης μου. Τώρα τα περιπλέξεις χωρίς να συντρέχει ιδιαίτερος λόγος. Σοβαρά, μήπως θέλεις να πάρουμε και τη γνώμη του κοινού? Θέλεις να ρωτήσουμε την Αντιγόνη πώς της φαίνεται αυτό που κάνουμε εμείς οι δύο? Αγάπη μου, πες μου, το σου λείψα. Καθόλου δεν μου λείψες. Τι κακή που είσαι στα ψέματα. Έλα, πάρε το χώρι και δίνε του. Δεν πάω πουθενά. Είμαι ένας άντρας που αγαπάει και θα μείνω εδώ. Θα μείνεις εδώ, άντρα που αγαπάει. Ναι. Και τι θα πούμε στην Αντιγόνη για να μην ψηλέστε τίποτα? Τι θα της πούμε και τι να ψηλέστε? Για χαζή την έχεις. Αυτή είναι βλάχα παμπώνηρη. Τίποτα. Πρέπει να βρούμε κάτι να της πούμε για να μην κινήσουμε υποψίες για όσες ώρες. Μέρες. Ώρες μείνεις εδώ. Ωραία. Τι θα κάνουμε δηλαδή? Δεν θα κάνουμε. Εσύ θα κάνεις. Τι θα κάνω? Θα το παίξεις γκέι. Τι θα το παίξω? Γκέι λέμε, γκέι. Δεν υπάρχει περίπτωση.
Αν δεν θέλεις να σε πετάξω έξω αυτή τη στιγμή, μπροστά στην ξαδέρφη μου θα κάνεις την αδερφή και το ζαβό θα κάνει τη σχέση σου. Τέλος! Αποκλείεται. Έλα εδώ. Καλέ, τι κάνετε εσύ εκεί πέρα τόση ώρα? Όλα καλά εδώ. Αχ, κύριε Αντιγόνη, δεν βρίσκω το κηδόνι. Έλα. Δεν το βρίσκεις, παλικάρι μου, Δεν έψαξα και παντού. Τι ωραία ντουλάπια. Βρεις. Για ψάξε λίγο παραπάνω. Ναι, να ψάξω. Μα πού πήγε και αυτό το κηδόνι? Έβγαλε ψιλοτάκωνα και το έσκασε. Οκ, το έχεις. Έλα, τραβάτε έξω με το φίλο σου, θα τα τακτοποιήσω εγώ. Ναι. Έλα, φίλε μου, πάμε. Όπα. Όπα, τράβα φίλε του, τράβα. Το τρίβει το πιπέρι, βοηθός πιστολάκι. Δεν ξέρεις, βρε Αντιγόνη, τώρα όλοι αυτοί οι ίδιοι είναι. Να σου πω, μην αρχίσεις τα βλάχικα όμως τώρα με τους ανθρώπους. Όχι καλά, εγώ τι πρόβλημα να έχω, μη χειρότερα. Ο καθένας και τα γούστα του. Για ένα πράγμα μόνο είναι επικίνδυνη η κάστα τους. Γιατί? Είναι αυτοί που βάζουν τον Τσίπρα στη Βουλή. Ρε αφεντικό. Τι ήταν αυτά εκεί μέσα? Σκάσε, θα κάνουμε τους γκέι. Τι θα κάνουμε? Τις αδερφές. Αλλά τις πολύ εκδηλωμένες για να μην υποψιαστεί τίποτα η Αντιγόνη. Εγώ αφεντικό την αδερφή δεν την κάνω. Δεν θα μου βγει μάγαρμπος. Καλά, θα κάνεις το δεσμό μου που είναι μπάι. Τι θα κάνω? Καλά, βαλίτσες. Σκάσε, δεν μπορώ να πνίγω. Δεν θα σταματήσει να γελάς. Εδώ καταστρεφόμαστε, σου λέω. Χρειάζομαι τις συμβουλές σου. Καλέ, πρώτη φορά μου ζητάνε συμβουλές πάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Θα πεις καμιά ώρα θα μου σπάσει τελείως τα νεύρα. Λοιπόν, κάτσε ένας πολύσαξης, περίμενε. Λοιπόν, καλό είναι να λυγίζει ένα τιο καρπός και να σπάει. Έτσι και να πηγαίνω έρχεται. Μαρινέλα στο ρέξ ένα πράγμα. Να λυγίζει ένα τίο καρπός, Μαρινέλα στο ρέξ. Μάλιστα. Γράφε εσύ. Αφεντικό, χαλάρα, θα περάσει κανένας χριστιανός, θα ξεφτυλιστούμε. Καλέ, σκάσε και γράφε. Λέγε. Άλλο. Περπατάς σαν να έχει πάνω από 7 μποφόρ και να κουνάει το πλοίο. Πάνω από 7 μποφόρ και κουνάει το πλοίο. Τώρα αυτό με τη Μαρινέλα συγχρόνως. Συγχρόνως αυτό με Μαρινέλα. Μάλιστα. Γράφε. Μάλιστα. 7 μποφόρ με Μαρινέλα. Συγχρόνως. Συγχρόνως. Ρε την τύχη μου μέσα. Σκάσε και γράφε. Λέγε. Άλλο. Τι άλλο. Πού είσαι. Αγαπάς με πάθος τη Μαρία Κάλλας. Ακούς όμως κρυφά και βανδύ που και που. Ακούω όμως και λίγο βανδύ στα κρυφά. Σιγά μη δεν άκουγα βανδύ στα κρυφά. Πηγαίνεις σε χαρτορίκτες να δεις να θα σου κάτσει το παλικάρι και φοράς πάντα φουλάρι, ακόμα και καύσωνα. Και το σπουδαιότερο δεν σου είπα. Πες το. Λοιπόν, έχεις δει το υπολογαγός Νατάσα πάνω από 20 φορές. Γράφε. Κάλλας. Βανδύ υπολοχαγός Νατάτσα. Μάλιστα. Το Κάλλας πώς γράφεται? Γιατί βρε, θα το στείλει στον Μπαμπινιώτη να καταλάβει τη διαφορά. Άλλο, λέγε. Και κλαις πάντα στη σκηνή που είναι η Αλίκη στα μπουντρούμια, στις αλυσίδες, γονατισμένη μες στις λάσπες χωρίς ψεύτικη βλεφαρίδα και λέει στους Γερμανούς: αν γίνω ηρωίδα, εσείς θα με έχετε κάνει, τα ακούτε? Και τρώει με τα χλάτς τον μπάτσο από το λατσό το Γερμανό. Με ποιο μιλάς, ρε? Ία μου, με κανένα καλέ. Με ένα παλιό μου συμμαυτή από το στρατό. Δεν το ξέρετε εσείς, πολύ παλιό, έχει πεθάνει. Αριστομένη! Γεια σου, αδερφέ. Καλησπέρα σας, κυρία. Εσείς ο ξένος από την Αθήνα? Μάλιστα, εγώ είμαι ο ξένος από την Αθήνα. Ο βοηθός Μπιστολάκη? Ο Βου όμως. Αυτός είναι ο Χάρης. Ναι, καλά. Εγώ είμαι ο Μανώλης, εδώ. Χάρηκα πολύ, Μανώλη. Εγώ να δεις πόσο χάρηκα. Και... θα περάσουμε όμορφα. Σκατά θα περάσουμε. Λοιπόν, ήρθε και το αγνό χωριάτικο κρασί χωρίς τα συντηρητικά που βάζετε εκεί κάτω. Μανώλη, βάλε κρασί στα παιδιά. Ναι, μανά. Θα το αγαπήσεις αυτό, νέκταρ μιλάμε. Για να δω. Νέκταρ, ωραίο. Βάλε πολύ. Καλά, μην του βάλεις και πάρα πολύ, γιατί μην τον βλέπετε έτσι ελαφρύ. Ξεφεύγει αυτός. Θα του βάλω όσο θέλει. Δεν χαλάγω χατήρια στους Αθηναίους. Ορίστε. Πιες μανάρι μου. Για πιες μανάρι του τώρα να σε δω. Λοιπόν. Έτοιμα όλα? Εντάξει, να κάνουμε και την προσευχή. Μα δεν μπορούμε μια φορά να φάμε χωρίς αυτές τις αχλαμάρες. Σε παρακαλώ, ξαδελφοί, ας τα μαρξιστικά στο τραπέζι με πάνω, προσευχή θα γίνει. Μα καλά σας λέει η κυρία Κάτια μου. Δεν θα πάθουμε τίποτα με μια προσευχούλα, βλέπουν και τα κουκουνάρια. Έτσι. Μανώλη, προσευχή. Πάλε εγώ ρε μάνα, όλο εγώ την κάνω. Εσύ πουλί μου? Εγώ δεν κάνει, έχω φάει πολύ κόσμο. Έχει κάψει πολλά μαλλιά εννοεί. Και όπως και να το κάνεις ξαδέρφη, το καμένο το μαλλί μεγάλη αμαρτία. Ναι, αυτό που λέει το κουμούνι. Εσύ για την άλλη, αγόρι μου. Μπράβο, αγόρι μου. Λοιπόν, θα κάνω εγώ την προσευχή. Να πιαστούμε. Να πιαστούμε. Χεράκι. Χεράκι εννοεί. Πιαστούτε να τελειώνουμε, άντε. Έλα. Σε ευχαριστούμε, Θεούλη μου. Καλέ μου, Θεούλη, σε ευχαριστούμε για ό,τι μας πρόσφερες. Για το φαγητό τον μπόλικο που έχουμε, για την πουλάδα την παχιά, τις χιλοπίτες, τις πιλιορίτικες, τις ωραιότατες. Θεούλη μου, κάνε μας να έχουμε υγεία, σε παρακαλώ. Διώξε τον κομμουνισμό που μας κυβερνάει
Και φέρε μας επιτέλους πίσω το βασιλιά μας τον Κωνσταντίνο. Την Άννα τη Μαρία, κυρία, με το κάπα κεφαλαίο. Βασίλισσα. Έτσι όπως τα λες. Και όλη τη βασιλική οικογένεια. Τελικά δεν τις γλιτώσαμε τις μαλακίες. Σε παρακαλώ, μη λες τέτοια βρε παιδί μου για τον βασιλιά του Κωνσταντίνο. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Να έρθει εδώ πέρα να μας γλιτώσει από τις μαλακίες σας. Τεμενάδες του κάνουν στις Βρυξέλλες. Από εκεί είναι οι Βρυξέλλες. Από εκεί. Καλά σας λέει, ηρεμήστε κυρία Κάτια μου, να φάμε μια μπουκίτσα φαγάκι. Αχ, Παναγίτσα μου. Το ψωμί ξέχασα καλέ. Τι μυαλό δεν μου έμεινε, κυρία Νούλη μου. Πάνω το φέρω. Θα μου αφήσεις και εμένα το χεράκι να φάω λίγο φαγί. Ναι, μωράκι. Ωραία το πιάνεις το μπουτάκι, Νουλή. Παρακαλώ. Ένα κομπλιμέντο σου κάνω, Μανώλης Νούλη. Πώς κάνεις έτσι? Ευχαριστώ πολύ για το κομπλιμέντο, Μανώλη. Κοίτα, εγώ την ξέρω την ιστορία σου. Την ξέρεις? Έμαθα πως το στραγγίζεις το Βέτεξ. Τι το κάνω το Βέτεξ? Εξάλλου χωριό που φαίνεται. Α, φαίνεται. Άμα φαίνεται. Για πες λοιπόν, τη γρατζουνάς την όπισθεν. Ναι. Λέω τη γρατζουνάς την όπισθεν. Καμιά φορά τη γρατζινάω την όπισθεν. Σε νιώθω χαρά μου. Το σε ευχαριστώ, Μανώλη. Χαρά μου, κουκλάκι μου. Σ' αρέσει πουλάδα, κυρία Νούλη? Πολύ νόστιμη, κυρία Αντιγόνη μου. Αριστούργημα. Ο Μανώλης μου τις πιάνει. Είναι άγριες αυτές. Τους τις στείνει, τις βουτάει από πίσω και κράτς τους τρίβει το κεφάλι. Ακούς, Νούλη? Βουτάει από πίσω ο Μανώλης και χράτς. Άλλη γλύκα έχει το άγριο το ζώο. Και εμένα μου αρέσει όταν μου αντιστέκονται. Έτσι είναι η ελληνική επαρχία. Άγρια, αλλά προοδευτική. Ναι, εμείς σαν οικογένεια είμαστε πάρα πολύ δημοκρατικοί. Να φανταστείς την Κάτια να αντιμετωπίζουμε σαν ίση. Παρόλο που μας προέκυψε συμμορήτησα. Και απ' την άλλη, βρε αγόρι μου, είναι χρυσουδιά απ' τη μία. Μπράβο. Έχετε εγκληματικότητα δολοφόνους και φωνιάδες εδώ πάνω? Κουκουέ εννοεί. Α, συγγνώμη, είναι πρώτη φορά που έρχομαι στο χωριουδάκι σας και έχω λιγάκι μπερδευτεί. Όποια φορά και να έρθεις, θα σου μείνει αξέχαστη αίτητε μου. Σας ευχαριστώ πολύ, Μανώλη. Το βράδυ αργά θα έρθω στο δωμάτιό σου, μη διανοηθείς να κλειδώσεις. Στέκτα το και σε παρακαλώ πολύ, άσε τα σκασμένα λάστιχα και τις αηδίες, πάρε το ζαμπό και φύγετε από εδώ και την έχεις φέρει μέχρι εδώ. Αγόρια! Σας το έφτιαξε το δωμάτιο. Έχει βέβαια μέσα 2 μονά κρεβάτια. Αλλά άμα θέλετε, τα ενώνετε. Γιατί να τα ενώσουμε? Δεν ξέρω, παλικάρι μου, πώς κοιμάστε εσείς στο κομμωτήριο. Λέω, επειδή είστε και οι δύο βοηθοί πιστολάκι. Όχι, κύριε Αντιγόνη μου, εντάξει. Ό,τι βγάλει βραδιά. Δεν έχουμε τέτοια θέματα εμείς. Αγάπη να υπάρχει στο ζευγάρι και όλα τα άλλα. Ρε Μανώλη! Δεν πάει να κοιτάξεις το λάστιχο του αυτοκινήτου! Πού να πάει? Να κοιτάξει το λάστιχο, Νούλη μου. Όχι καλέ, όχι καλέ. Γιατί να πάει ο Χριστιανός, δεν χρειάζεται. Θα το κοιτάξουμε εμείς το λάστιχο αύριο το πρωί με το φως της ημέρας. Αγάπη. Συ. Και γιατί να περιμένουμε μέχρι αύριο, Νούλη μου? Μπας και δεν είναι τόσο σκασμένο το λάστιχο, Νούλη μου. Καλέ, κομμάτια είναι το λάστιχο, κομμάτια. Πες αγάπη. Τι κομμάτια. Η ζάντα μα υπάρχει κι αν. Ναι, το τσαμμένο το λάστιχο. Ρε Μανώλη, τράβα μια στιγμή να τσεκάρεις. Πάω. Πω τζαμπακόπο το βάζουμε να κάνει το παιδί. Και έχει κάτι σκοτάδια του θανάτου έξω. Και για πες μας τώρα, Νούλη μου. Αχ. Έχει και τίποτα άλλες ζημιές στο αυτοκίνητο? Όχι, λέω για να τσεκάρει μια και καλή ο Μανώλης μετά το λάστιχο. Για να λέμε την αλήθεια, και οι αναρτήσεις ταρακουνήθηκαν πάρα πολύ. Συγγνώμη, θα σας το πω, κυρία Αντιγόνη μου, αλλά δεν έχετε δρόμους, κατσάβραχα έχετε. Δεν τα είπαμε και πριν, Βρενούλη μου. Μόνο επί Φρυδωρίκης η λεωφόρινα. Αγάπη. Ναι. Ένα ταράκουλο τον πάθανε για να αρτήσεις. Τι λες ρε παιδί μου, και οι αναρτήσεις, Νούλη μου. Και εγώ που νόμιζα ότι αυτά τα μεγάλα τα αυτοκίνητα είναι φτιαγμένα και για τους χειρότερους τους δρόμους. Καλέ, αυτά τα δείχνουν στα προσπέκτους. Μην τα πιστεύετε. Αγάπη. Ναι, απατεώνας Γερμανοί. Καλά, Για να σε δω τώρα, Νούλη. Για πες ρε Μανώλη. Τι σκασμένο ελάστικο και βλάκι. Δεν είναι, Μανώλη. Όχι απλά σκασμένο. Κομμάτια είναι το ελάστικο. Κομμάτια. Δεν μπορείτε να κινηθείτε με τίποτα. Κομμάτια, Μανώλη. Δραματική κατάσταση σας Τι λέω. λες ρε παιδί μου, τόσο τραγικά, Ναι, θα κοιτάξω το πρωί να κατέβω στο χωριό. Μήπως ο κυρανέστης ανοίξει το βουλκανιζατέρ. Αλλά πού να ανοίξει ο κυρανέστης? Σαββάτο ο κυρανέστης βαράει μπεκάτσες. Σωστά, αύριο Σαββάτο, μεθαύριο Κυριακή. Ναι, από καταβολής κόσμου αυτό. Οπότε μπορεί να χρειαστεί να μείνουμε όλο το Σαββάτο, όλο το Κύριακο, μη σας πω όλο το Σαββατοκύριακο, κυρία Κάτια.
Αφεντικό. Τι είναι, μωρέ, τι θέλεις? Ρε, αφεντικό, δεν είναι σωστό να κοιμηθούμε στο ίδιο δωμάτιο. Γιατί? Γιατί εσύ είσαι αφεντικό. Εγώ θα πάω να κοιμηθώ έξω στο διάδρομο, έχει ένα ράτσο. Πας καλά, παιδάκι μου. Εδώ θα κοιμηθείς. Κανονικά. Είναι διαταγή. Είσαι καλή ψυχή, αφεντικό. Ναι, μωρέ, και τι να το κάνω. Μερικές δεν το εκτιμάνε καθόλου. Τι κάνεις εκεί? Τι να κάνω, ρε, αφεντικό. Το σταυρό μου να κοιμηθώ. Τι σου είπα, θα έρθεις να κοιμηθείς εδώ. Κανονικά. Θα βάλεις και το κρεβάτι. Θα το ενώσεις, δεν άκουσες τι είπε αυτή. Θα κοιμηθούμε μαζί. Θα κοιμηθούμε μαζί. Μαζί. Άμα μπει κανένας από δάφτους να καταλάβει ότι είμαστε ζευγάρι. Δεν κοιμάμαι εγώ μάντες, αφεντικό. Εγώ υπηρέτησα στη Λιβύη. Μπα, και στη Λιβύη στο στρατόπεδο με ποιον κοιμόσουνα, με την Κάτια Ζιγουλή? Όχι, μάντρε. Άντε, μπράβο, λοιπόν, τσακί σου, φέρε το κρεβάτι εδώ. Μωρό μου, σε περίμενα, μωρό μου. Το ξέρω, κουκλάκι μου. Μανώλη. Νομίζεις δεν έβλεπα τα ματάκια που μου κάνεις όλο το βράδυ στο τραπέζι? Σου έκανα εγώ ματάκια στο τραπέζι. Και το ψέμα που είπες για το λάστιχο, για να μείνεις εδώ απόψε ήταν. Αυτό με επιβεβαίωσε. Α, είσαι επιβεβαιωμένος τώρα, Είσαι σημεία. Είμαι, Ρουφιάνα, είμαι. Αλλά απόψε δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Α, δεν μπορούμε. Τι κρίμα. Γιατί? Η Μανούλα λαγοκοιμάται και πετάγεται με το παραμικρό. Αχ, λαγοχυμάται η μανούρα και πετάγεται. Οπότε δεν πρέπει να το ρισκάρουμε. Αύριο όμως θα σε περιμένω στις 3 το μεσημέρι στο Ριάκι. Το Ριάκι. Στο Ριάκι, κάτω από το χωράφι του Κυριλία που έχει τις κότες. Α, το Ριάκι του Κυριλία που έχει. Ναι. Το ξέρω με τις κότες. Το καλοκαίρι μαζεύονται τουρίστες και το φωτογραφίζουν και το Ριάκι και τις κότες. Αλλά τώρα θα είμαστε τα δυο μας. Δεν θα υπάρχει ψυχή. Αχ, τι όμορφο που θα είμαστε τα δυο μας στο Ριάκι. Το μόνο που θέλω απόψε είναι ένα φυλάκι. Φυλάκι. Έλα τώρα, όλο το βράδυ αυτό δεν ήθελες? Πρέπει να φύγεις, Μανώλη. Γιατί? Γιατί άμα ξυπνήσει ο Χάρης και μας πάρει χαμπάρι, θα μας πλακώσει και τους δύο. Έλα. Ναι, είναι πολύ ζηλιάρικο το μικρό. Είναι κακιά. Ποια παιδί μου? Ο Χάρης. Ναι, κακιά. Πολύ κακιά. Κακιστή. Και βίαιη. Σε βαράει? Με βαράει. Πολύ με βαράει. Με σαπίζει. Αλλά μ' αρέσει κιόλας. Λίγο. Και έχει ένα χέρι μαλάκα. Άστα. Καλά. Τότε θα σε περιμένω αύριο στο Ριάκι. Ναι, στο Ριάκι. Άντε τώρα να ξεραθείς. Καληνύχτα, Νούλη. Καληνύχτα, Μανώλη. Ένα πεταχτό. Είπαμε όχι, λύσα κακιά. Παναγία μου! Τι έγινε? Τίποτα, παιδί μου. Αυτά τα γνωστά, τα νορμάλ που συμβαίνουν σε μένα. Et les caravanes prient à genoux. Une première étoile au ciel insondable évoque en moi soudain ton amour si doux. Mon cœur, c'est toi que j'aime, c'est toi mon seul bonheur. Mais Πάρε λίγο τα ψωμιά, ρε Μανώλη, από εκεί. Ναι, Καλημέρα. Καλημέρα Δώσ' σας. τα αγόρια μας. Άμα τους ενοχλεί που τους λέω αγόρια να μου το πεις. Άψε, βρε. Καλέ, τι έχει πάθει η μητούλα σας και είναι κόκκινη? Έπεσα σε μια πόρτα, Νούλη. Δεν είναι τίποτα όμως η κοκκινίλα, μωρέ, θα περάσει. Όχι, αυτό είναι σοβαρό. Μπορεί να έχει πάρα πολύ άσχημη τροπή. Τι λες, παιδί μου? Λέω ότι πρέπει να φύγουμε αμέσως για την Αθήνα να πάμε σε ένα νοσοκομείο να το κοιτάξουν οι ειδικοί επιστήμονες, οι κοκκινολόγοι. Αχ, καλή αυγό, είστε θεά, κύριε Αντιγόνη. Και με σκασμένο λάστιχο θα φύγουμε για την Αθήνα, Νούλη. Σωστό, άρα δεν κουνιόμαστε από εδώ. Εγώ λέω να πάμε να ρίξουμε μια ματιά στο λάστιχο. Μήπως έχει γίνει καλά. Όχι, χάλια είναι το λάστιχο, το τσέκαρα εγώ. Α, το τσέκαρες, Μανώλη. Μπράβο, ρε Μανώλη. Να μην πάω δηλαδή να το τσεκάρω κι εγώ. Πού να το έχεις ρεθεί, έχει και φίδια σε τσιμπή στην πόδα. Τρέχουμε μεγάλη γυναίκα. Μεγάλος είναι ο κόλος σου, Μανώλη. Εγώ για τα φίδια το λέω. Το μαύρο φίδι θα σε φάει, Μανώλη. Ρε Μανώλη, άντε να πάρεις ένα τηλέφωνο στο χωριό. Μπορεί να έχει ανοίξει ο κυρανέστης στο βουλκανιζατέρ να βοηθήσουμε τους ανθρώπους. Αφού το πάμε ρε μάνα, δεν ανοίγει Σαββάτο ο κυρανέστης. Ας μείνουν εδώ οι άνθρωποι και από Δευτέρα βλέπουμε. Το ίδιο λέω κι εγώ.
Εκτός να σας είμαστε βάρος, κύριε Αντιγόνη. Καλέ, τι είναι αυτά που λες, καλέ, τι βάρος. Εμένα είναι η χαρά μου να έχω κόσμο στο σπίτι. Χαρά της. Είστε και καλά, παιδιά. Δεν κάνατε καθόλου θόρυβο χτες το βράδυ. Γιατί να κάνουμε θόρυβο? Γιατί να κάνουν θόρυβο τα παιδιά, ρε ξαδέρφη? Όχι, παιδί μου, εννοώ, κοιμηθήκανε ήσυχα σαν τα πουλάκια. Τίποτα, αυτό εννοώ. Πάω δίπλα στην Παναγιώτα να μου πει πως φτιάχνουν τις μελιτζάνες. Όχι ότι δεν ξέρω. Αλλά έχει μια μυστική συνταγή η Ρουφιάνα και τη θέλω. Για τη σάλτσα. Δεν θα φας πρωινό, Νούλη? Θα πάω. Έλα, κάτσε. Αχ, ευχαριστώ. Ο Μανώλης σου είπε να κάτσεις δίπλα του, Νούλη. Δεν πειράζει, κυρία Κάτια, μια χαρά είναι και εδώ. Χάρη, έλα να καθίσεις κι εσύ. Αμέσως αφεντικό. Αφεντικό. Ναι. Καμιά φορά του αρέσει να με λέει αφεντικό. Μου αρέσει, ναι. Α, μάλιστα. Εσένα σε φτιάχνει να σε λένε αφεντικό? Δεν έχω τέτοια κολλήματα εγώ, άμα τύχει πάνω στο κέφι. Εγώ φεύγω, έχω κάτι δουλίτσα στο χωριό. Θα γυρίσω κατά το μεσημέρι. Έχω κάποια στιγμή και μια συνάντηση ιστοριάκι, Νουλή. Μου φαίνεται σε σένα μιλάει, Νούλη. Α, ναι. Εντάξει. Γεια σου, Μανώλη, και καλές δουλειές. Θα είναι. Τι θα γίνει, θα σοβαρευτούμε καμιά φορά να φύγουμε από εδώ? Όποτε αποφασίσεις να σοβαρευτείς, μπορείς να φύγεις. Μαζί θα φύγουμε. Εγώ δεν έχω να πάω πουθενά. Εγώ ήρθα εδώ για να ησυχάσω από σένα. Και άντε, πάρτε το αυτοκίνητο που δεν έχει απολύτως τίποτα και σβέλτα και ιδίως στην Αθήνα. Εγώ δεν φεύγω. Να φύγω εγώ. Όχι. Καλά. Εδώ είναι το σπίτι της ξαδέρφης μου. Δεν θα με κάνετε ρεντίκολο εσείς στους συγγενείς μου. Εγώ σε κάνω ρεντίκολο Εσύ. συγγενής. Εγώ που κουνιάμαι όλη μέρα με το χέρι, Μαρινέλα. Επειδή εσένα σου καρφώθηκε να πεις ότι είμαι βοηθός βου πιστολάκι. Εγώ έχω γίνει ρεντίκολο, εγώ. Δεν σου είπα εγώ να με ακολουθείς στην επαρχία. Εγώ ήρθα εδώ για να μην σε βλέπω. Για να μην με βλέπεις. Για και να μην σε βλέπω. Αφού με αγαπάς, μωρή μουλάρα. Τι σχέση έχει αυτό, ρε παιδί μου? Πάλι τα ίδια θα λέμε. Γιατί κάνεις σαν μωρό. Στις πόσες καταλαβαίνεις? Πες μου, μωρή, πως μ' αγαπάς. Όχι, δεν στο λέω. Πες το, μωρή. Δεν στο λέω, ρε φίλε. Δεν μ' αγαπάει. Πάψε, σε αγαπάω, πάψε. Το ξέρα. Έλα εδώ. Στέφανο. Μου τη δίνει τη συνταγή κάνει. Καλά. Είναι ο άνθρωπος. Όχι, καλέ, μια χαρά είμαι, μια χαρά. Να, εδώ έδειχνα στην κυρία Κάτια μια χορευτική φιγούρα που ετοιμάζω. Πισινή. Για το Dancing with the Stars. Κάνω οντισιόν στην περιοχή μας. Λέγε. Ο γιος της Αντιγόνης μου ζήτησε να πάω να το συναντήσω στο Ριάκι. Θα πας. Τι λες, μωρέ? Μήπως να του κάτσω κι άλλο του πλάκου? Ποιος εκλείδωσε με το ψεματάκι για το σκασμένο λάστιχο? Ο Μανώλης. Ποιος θα σε δώσει στεγνά στην κυρία Αντιγόνη αν δεν πας στο ραντεβουδάκι στο Ριάκι? Ο Μανώλης. Άρα θα πάω στο Ριάκι. Ακριβώς. Και τι θα κάνω, μωρέ, στο Ριάκι? Θα τον αποφύγεις. Βρες μια δικαιολογία. Ότι έχω περίοδο, ας πούμε. Ότι ζηλεύει ο Χάρης. Ας εμφανιστεί ο Χάρης σε κανένα τρίλεπτο με κανένα πιστόλι παραμάσκαλο και θα σου πω εγώ πώς θα γεστεί πάνω το Μανολάκης. Σε μεγάλη κουφάλα. Θα παρέμβει ο Χάρης ο ζηλιάρης σύζυγος. Τι θα κάνω? Σκάσε, μωρέ, και εσύ. Παίζε με τα παιχνιδάκια σου. Θα πεταχτεί ο Χάρης με το όπλο και θα χεστεί πάνω το Μανώλης. Τι λέω, κερατάς, και δεν αυτοκτονώ? Η άλλη μαλάκωσε καθόλου. Τι να μαλακώσει, μωρή μουλάρα, πέτρα, βράχος. Προσπαθώ να την πείσω να γυρίσει μαζί μου στην Αθήνα, τίποτα. Θα επιμείνεις. Σκληρά. Μας αγαπάει. Διαπιστωμένα. Θα λύγησει. Το ελπίζω. Πού πάνε τα παλικάρια? Πού να πάμε, καλένα, εδώ. Να μαζέψουμε βότανα. Ναι, βότανα. Μας είπανε πως εδώ πιο πάνω στις άκρες φυτρώνει άγρια σουλφαμίδα. Σουλφαμίδα. Άγρια. Στις άκρες. Κάνει πάρα πολύ καλό στο βαμμένο και ταλαιπωρημένο μαλλί και είπαμε να μαζέψουμε για τις πελάτησές μας της Εκάλης. Και το απλό τι το θέλετε? Να πυροβολήσετε τη σουλφαμίδα? Τι χιούμορ. Όχι, μωρέ. Αν βάρσουμε και κανένα κοτσίφι άμα τύχει. Στο καλό. Και να προσέχετε τις τσουκνίδες. Πάντα τις προσέχουμε τις τσουκνίδες. Τι χαριτωμένοι που είστε. Χειρότερα πάντα. Μη σουρλού μου η γλυκιά σου η ματιά, φλόγα μου έχει ανάψει μες στην καρδιά. Αχ για χαμπίμπι, αχ για λελέλη, αχ, τα δυο σου χείλη στάζουνε μέλη. Μάσου το γυαλό. Λοιπόν, πάω. Με το που θα δεις να χουφτώνει. Πού? Πού? Πετάγεσαι με το όπλο στο χέρι, σας ζηλιάρη σύζυγος και τα κάνεις όλα λίμπα. Έγινε. Κοίτα, κακομοίρη μου, μην καθυστερήσεις γιατί το βλαχάκι έχει ωρέξει. Θα με βάλει κάτω και μετά άντε να του ξεφύγω. Αν σε βάλει καταφεντικό θα τον πυροβολήσω. Είπαμε όχι να πυροβολήσεις. Να είσαι ζηλιάρη σύζυγος θέλουμε. Γκέγκε. Ωραία. Λοιπόν, πάω. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Ο Μανώλης να μην το βάλει αφεντικό. Και για το Θεό βλέπουμε. Μη λες τέτοια. Στην ευχή του Αγίου Διονύση στη Σκουφά. Μανώλη,
Ήρθα. Όλα καλά? Ήρθα σκουκλάκι μου. Ναι, ήρθα. Αλλά μην νομίζεις, σκαστός είμαι. Φοβάμαι το Χάρης μας έχει ψηλιαστεί. Μας έχει ψηλιαστεί. Ναι, γι' αυτό πρέπει να είμαστε φρόνιμοι, πάρα πολύ φρόνιμοι, Μανώλη. Εδώ δεν πατάει ψυχή τέτοια εποχή. Μη μασάς, σου φέρα και κουβερτούλα. Να σε έχω στα ζεστά. Μόνιτσα. Ναι, γιατί είναι και αυτή η υγρασία που να βάλεις κόλλο κάτω. Περί αυτού πρόκειται. Ακριβώς περί αυτού, ναι. Έλα, ηρέμησε, μην ανησυχείς. Κανείς δεν θα μας πάρει χαμπάρι. Έχω πάρει εγώ πράγμα εδώ κάτω. Ναι, αλλά μην μου τα λες έτσι απότομα, Μανώλη, γιατί ζηλεύω κιόλας. Έλα, βρε κουτό, ηρέμησε. Κάτι φαντάρι ήταν και μερικές κατσίκες. Δεν μπορούν να σε φτάσουν σε ένα πέδο. Αχ, σιγά καλέ Μανώλη, σιγά. Τίποτα, τι να πάθω. Αλλά είμαι και μεγάλος άνθρωπος. Δεν έχω τη φυσική κατάσταση ενός φαντάρου, πόσο μάλλον μιας κατσίκας. Μη σε νοιάζει, μανάρι μου, εγώ θα τα κάνω όλα. Εσύ μόνο θα κάθεσαι. Ναι, μου το υπόσχεσαι. Του ορκίζομαι. Μαλακά, Μανώλη μου, μαλακά, γιατί έχω και κύλι μες στο σπονδύλου. Θα σου κάνω εγώ τώρα ένα χειρουργείο και θα σου φύγουν όλα. Μαλακά, Μανώλη, μαλακά. Τι κάνετε εκεί, ωραία. Αμέν. Τι έγινε εδώ, είπα. Όχι, δικό σου. Χάρη, αγάπη μου, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Ώστε εδώ μου καλό περνάς εσύ. Τσούλα. Ναι, εδώ, γαμώτη μου. Φιλαράκι, δεν έγινε και τίποτα. Κατέβασε το όπλο, μην το κάνουμε και θέμα. Τρέβα στη μάνα σου, παλικάρι μου. Δεν έχω τίποτα μαζί σου. Αυτή τη τσούλα όμως θα τη σκοτώσω. Αμάν. Ακού τσούλα. Είπαμε, αλλά και τσούλα. Μην κάθεσαι, κύριε αφεντικό. Γύρευε τι έχει κάνει αυτός ο βλάχος πάνω στην κουβέρτα. Αμάν οι κατσίκες. Τι έπαθες, ρε Σφυρίγμανο, γιατί είσαι έτσι. Τίποτα, ρε μάνα, τι να πάθω, όλα καλά. Πού την έφερες την κάπαρη από το χωριό. Μέσα στις σακούλες είναι. Περιοδικά, εφημερίδες, τυρί και κάπαρη. Άντε, τράβα φέρτα, θα έρθουν και τα άλλα τα χωριά και θα πεινάνε. Ναι. Πολύ φοβάμαι πως τα άλλα τα αγόρια δεν θα έρθουνε. Γιατί καλέ, τι έγινε. Δεν ξέρω, πολύ αγριεμένο τον είδα το Χάρη. Για του λουκούμι. Περίμενε, βρε σαβουριασμένα να έρθουν και ο Νούλης με το Χάρη. Καλησπέρα. Α, καταφωνεί. Με συγχωρείτε που αργήσαμε λιγουλάκι. Όχι, καλέ, δεν πειράζει. Ελάτε, καθίστε. Έφτιαξα και δική μου σάλτσα και τις μελιτζάρες και τα ραμοσαλάτα. Κάτσε, Νουλή. Μάλιστα. Όλα καλά, Νούλη. Όλα βαίνουν καλώς, κυρία Κάτι. Τρώγε, Νουλή. Αμέσως. Εσύ όλα καλά, Μανώλη. Μάλιστα, μια χαρά. Ερωτικό καυγαδάκι τα παιδιά. Αντιγόνη. Γιατί καλέ, αφού τα παιδιά δεν έχουν πρόβλημα να μιλάμε ανοιχτά. Είπατε τίποτα κακό, Νούλη. Όχι, βέβαια, εκφραστείτε ελεύθερα, κυρία Αντιγόνη μου. Μπράβο τα γόρια μου, μπράβο. Και να το ξέρετε, εγώ το είδα και στο National Geographic. Όλα επιτρέπονται στη φύση του ανθρώπου. Εκτός από τον κομμουνισμό. Ναι, αγάπη μου, όλα μια χαρά. Ναι, μωρέ, και η θεία σου μια χαρά είναι. Βρέλανα τώρα, δεν την ξέρεις τη θεία σου. Το μόνο που την ενδιαφέρει πια στη ζωή της είναι να βλέπει ρεπορτάζ με τον Κοκό και τη φαμίλια του να βολοδέρνουν στις πέτσες. Ναι. Εκεί όλα καλά. Μπράβο, αγάπη μου, μπράβο. Ναι, να δώσεις χαιρετίσματα στον Απόστολο από μένα. Ναι, να σου πω τώρα, μωρό μου, πρέπει να σε κλείσω γιατί με φωνάζει η θεία σου από κάτω. Ναι. Ναι, βρε, μην ανησυχείς, θα μιλήσουμε. Θα μιλήσουμε. Ναι, αγάπη μου, φυλάκια. Να δώσεις φυλάκια και στον Απόστολο που είναι δίπλα σου. Κόρη μου ήταν. Το κατάλαβα. Και δίπλα της ήταν ο γιος σου. Δεν με αφορά που ήταν ο γιος μου. Α, τι ωραία. Τώρα τα διόρθωσες όλα με αυτό εσύ, Τι να σου πω, καημένα. Άντε, πάμε κάτω. Δεν έχουμε να πάμε πουθενά. Έχω κάνει τόσα χιλιόμετρα για να σε βρω. Έχει στραβώσει το στόμα μου να κάνω την αδερφή. Σε λίγο θα κοντεύω να κάνω και παιδιά με το Μανώλη. Το λιγότερο που μου αξίζει είναι ένα φιλί. Να σου πω, άμα σου δώσω 2 φιλιά, θα φύγεις για την Αθήνα. Όχι, δεν θα πάω πουθενά. 2 άνθρωποι που αγαπιούνται πρέπει να είναι μαζί. Τέλος. 2 άνθρωποι που αγαπιούνται πρέπει να είναι μαζί. Σου υπενθυμίζω απλώς ότι αγαπιούνται και τα παιδιά αυτών των ανθρώπων. Τα παιδιά είναι μεγάλα. Χαίστηκα. Μπορώ να κάνω ό,τι θέλουμε και θα κάνουμε κι εμείς ό,τι θέλουμε. Σε κρατώ. Άντε, κινητή. Μιλάς. Να μου το έλεγε. Η θεία μου η Κάτια και ο Στέφανος Μεγαπάνο. Γεια σου, Μανώλη. Είναι ζευγάρι. Μάνα!